Τι κάνεις, φιλενάδα? Καλά είμαι, εσύ. Ωραίο μαλλί, πού πήγες? Πού πήγες και το έφτιαξες τα μαλλί? Σε ένα πλυντήριο για αυτοκίνητα. Α, τέλειο, το κατάλαβα. Σου δώσαν και γυαλιστικό. Ναι. Άσε να δεις, εγώ έχω τρελαθεί, έχω πάθει, δεν ξέρω να πάρω καμιά βιταμίνα, δεν ξέρω τι έχω πάθει. Τι? Όλη την ώρα ξεχνάω. Τι ξεχνάω? Την άλλη φορά πήγα στο σούπερ μάρκετ να πάω να πάρω φέτα και δεν πήρα φέτα. Τι πήρες? Δεν πήρα τίποτα, πάλι το ξέχασα. Α, ξέχασες τι, γιατί δεν το Ναι, ξεχνάω τα πράγματα, τα κλειδιά μου, το κινητό, όλη την ώρα ξεχνάω. Εσύ ξεχνάς? Όχι, εντάξει. Κάνεις πολύ σεξ, μήπως ο δικός σου, εντάξει? Εντάξει, δεν μπορώ να πω. Ευχαριστημένοι με το κάνουμε μια φορά στους 6 μήνες. Εγώ επειδή το κάνω μια φορά στους 4 μήνες, μάλλον αυτό φταίει. Α, λες, Δεν ξέρω, μπορεί να τα ακουνιέμαι πολύ μάλλον Και το μυαλό λίγο φαντάζεται, ναι. Ξεχνάω όλη την ώρα, ξεχνάω. Τι θα κάνω? Εντάξει, δεν ξέρω τώρα. Πω, εντάξει, καλή είμαι. Να με δει ο Μάριος. Τέλεια. Τι κάνεις εδώ? Α, είσαι άντρα μου. Είπα να ζυγιστώ να δω αν είμαι εντάξει. Εσύ καλά είσαι? Γεια σας, εδώ καλά είσαι? Για δες με λίγο. Όχι, έλα εδώ. Πού? Εγώ έτσι θέλω να έχω θέα, ας πούμε. Τι? Εδώ, κοίτα. Για το πουλάκι εκεί. Πού το ναι? Εδώ το πουλάκι, κοίτα. Α, καλώς ήταν. Τι έγινε, γυναίκα? Τι έπαθες? Άμα σου πω τι έπαθα, είχα ξεχάσει προχτές που το κάναμε να φωνάξω και το θυμήθηκα τώρα. Σε πειράζει μωρό μου? Και τώρα το θυμήθηκες να φωνάξεις μετά από 2 μέρες? Είπα τώρα που το θυμήθηκα να φωνάξω. Γιατί εκείνη την ώρα δεν το ξέχασα. Δηλαδή αν το κάνουμε τώρα ξανά θα φωνάξεις μετά από 2 μέρες? Στην καλύτερη. Στην καλύτερη. Ναι, πάμε.